Δεν έχει πολύ κόσμο αυτές τις μέρες. Μάλλον θα έρθουν μια μέρα πριν την αργία. Βαριέμαι εδώ δεν έχει κόσμο. Δεν περνάει η ώρα. Κατέβασα ένα βιβλίο στο κινητό μου και διαβάζω όταν δεν με βλέπει κάποιος. Τελικά, σ' άρεσε η γρανίτα? Κάποτε μπορούσα να κλαίω, τώρα είμαι υπεράνω δακρύων. Έχασα το ενδιαφέρον μου για τους άλλους. Δεν μπορώ να πάρω αποφάσεις, δεν μπορώ να φάω, δεν μπορώ να κοιμηθώ, δεν μπορώ να σκεφτώ, δεν μπορώ να ξεπεράσω τη μοναξιά μου, το φόβο μου, την αηδία μου. Είμαι χοντρή. Δεν μπορώ να αγαπήσω. Χυμάω στο θάνατό μου. Δεν μπορώ να κάνω έρωτα. Η γοφή μου είναι πολύ χοντρή. Είμαι νεκρή πολύ καιρό τώρα. Όλα πάνε, όλα περνούν, όλα πεθαίνουν. Καμία ελπίδα.